Πάμε να φτιάξουμε ζυμαρικά με πιπεριές φλωρίνης και τυρί φέτα στο φούρνο. Σε ένα πυρήμαχο σκεύος βάζουμε τυρί φέτα στο κέντρο και γύρω-γύρω προσθέτουμε χρωματιστές πιπεριές ή πιπεριές φλωρίνης, ντοματίνια κομμένα στη μέση, ξερό κρεμμύδι χοντροκομμένο και ένα σκόρδο κομμένο στη μέση με τη φλούδα. Ραντίζουμε με μπόλικο ελαιόλαδο τα λαχανικά και τη φέτα, προσθέτουμε ρίγανη ξηρή και φρεσκοτριμμένο πιπέρι και όλα αυτά πάνε στο φούρνο να ψηθούν. Και όταν είναι έτοιμα, πιέζουμε με ένα πυρούνι το τυρί φέτα και τα λαχανικά να ενωθούν μεταξύ τους τα υλικά και στο τέλος προσθέτουμε τα ζυμαρικά που έχουμε βράσει από πριν, ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά να ενωθούν οι γεύσεις μεταξύ τους και σερβίρουμε αμέσως. Έτσι έχουμε μια τόσο απλή και τόσο νόστιμη συνταγή που αξίζει να τη δοκιμάσεις και είμαι σίγουρη θα αρέσει σε όλη την οικογένεια.